Το να το κάνω. Καινούριο κόλπο. Καραμελισμός. Κύριος Πάρης, Απίστευτο. ένα φυλάκι, μπορείτε να στείλετε στο CNN. Ένα φυλάκι στο CNN. Αγαπητέ Τζο Μαγρέγκορ, σε εκτιμώ αφάνιστα εκ βάθους καρδίας και σου λέω ότι εύχομαι να με προωθεί συνέχεια ισοβίως. Αυτό ήταν. Τι δεν σκουβάζει το παιδί μου. Αυτό ήταν. Κύριος Πάρης. Προφωμένος. Κύριος Πάρης. Φαντίγου. Τίποτα. Επιστήμονας, όπως πάντα. Βάστε δύο. Μπορούμε να κάνουμε τα τρία νέα κολπάκια. Τα τρία νέα κολπάκια που δεν τα έχουμε. Ναι, τα τρία νέα κολπάκια μπορούμε να τα έχουμε. Τα τρία νέα κολπάκια. Τα καινούργια κόλπα, τα τρία νέα. Πάμε. Κι άλλος θαυμαστής. Κι άλλος θαυμαστής. Γεια σου κύριε Πάρη. Γεια σου κύριε. Αυτό μόνο μου, κάτι κόπα καινούργια. Ναι. Αυτά είναι παλιά, τα καινούργια πάμε. Πώς λέγεται. Ναι, πώς λέγεται. Ηθοποιές κεφαλής. Ναι. Οπ. Αυτό είναι. Το ξύλο του δαχτύλου πάνω σαν χτύπα ράμι. Ναι, Πάνω χεριού. Ναι. Οπ. Και τα τετωμένα δάχτυλα επί του εδάφους. Επί του εδάφους, ναι. Παπ, πάντιος. Παπ. Μπράβο κύριε Πάρη μου. Απίστευτος. Απίστευτος. Κύριε Κορπαίδες. Καινούρια. 4 είναι. Για το CNN. Είναι πλέον. Ναι, 4 με το καραμελισμό. Είναι όλα μαζί. Ναι. Πρέπει να κάνουμε κι άλλα όμως. Πρέπει να... Να κάνω καμία καρδιά δεν κοιτάξω. Τουλάχιστον 10, ναι, Είναι πολλά. με το πουκάμισο το θαλασσί. Καλά, αυτό είναι τραγούδι. Ναι, να πει δεν το έχουμε στείλει. Βέβαια, το έχουμε στείλει αυτό. Δεν το έχουμε στείλει. Δεν νομίζω. Όχι, και εγώ δεν το έχω. Με είναι Γιώργο, το έχουμε στείλει το με Γιώργο. Με είναι Γιώργο, το στείλαμε. Όχι, ούτε και αυτό. Μπορούμε αυτό να το πούμε τώρα. Πάμε. Με Γιώργο και ποτέ δεν τραγουδά για της αγάπης τα γλυκά πικρά καημά. Πω, φωνή ο Θεός. Δεν έχω μάθει μαργαρίδα μαλά. Πω, φωνή. Δεν περιμένω κανένας το γυρίσμα. Έχω μήνυμα ανοιχτό το σώμα. Αυτό είναι ο σαράνος τους κατάπιτος. Έχω μήνυμα ανοιχτό το σώμα. Πάω. Κάτω. Το πουκαμίσο το θάλασσι. Μια φορούσα εγώ και μια εσύ. Τη συγγρωστή και δελοχονιά. Ακούστε φωνή, παιδιά. Στα δικά συντοφωνιά. Αυτό που σε κάνει να χαλάς για αμαρτίες μου παλιά. Πω, φωνή, μπράβο κύριε Πάρη μου, θεϊκός. Μας έχει τρελαίνει ο κύριος Πάρης ο Παπής. Μοναδική τρέλα. Ο Θεός μας. Ο Θεός μας. Τι να κάνουμε. Ο Θεός μας. Όλοι. Μας έχει τρελαίνει ο κύριος Πάρης ο Θεός. Φοβερός, ανεπανάληπτος. Όλοι τον ζηλεύουνε, όλοι. Όλοι σας ζηλεύουνε. Όλοι σας ζηλεύουνε. Ζηλεύουνε. Έτσι, τέτοια δόξα. Δόξα, δίχω δόξα. Ναι, αυτό ήταν. Καινούργιο τεχάκι. Δόξα κύριος Πάρης. Έχουμε τίποτα άλλο, το καραβάκι. Που πας καραβάκι που το λέτε φοβερά στο τέλος. Ναι, βέβαια. Ούτε αυτό το έχετε Γιατί πει. να τα ξεχνάμε. Ανέμοι σφυρίζουν και πέφτει νερό. Πού πας καραβάκι με τέτοιον νερό. Πω φωνή. Όποτε δεν βλέπω. Θεός. Πω κύριος Πάρης. Απίστευτος. Σε φόρμα, για να δω. Σε φόρμα. Μεγάλη είναι πρώτος. Λοιπόν, θέλω μια κοντινή λήψη τα εξωφρενικά αστεία. Εδώ κοντινή. Δεν θα κουνιέσαι μόνο γιατί είναι πολύ μικρή. Λοιπόν, λέγαμε τώρα, κοντινή λήψη. Ναι, μια κοντινή λήψη μόνο από εδώ δηλαδή σας παίρνω. Να πας στο κεφάλι. Ναι. Χωρίς λαιμό. Χωρίς, ναι. Ούτε λαιμό θα έχω. Όχι, και το λαιμό θα το λέει. Άλεμος. Όχι, και το λαιμό. Το λαιμό. Και θέλω... Έλεμος. Ναι, αλλά δεν θέλω να κουνιόσαστε γιατί επειδή είναι κοντινή θα σας χάσω. Ναι, μπράβο. Δεν μου πεις από. Τα εξωφρενικά που λέτε να γελάτε οι φίλοι σας. Τα λέει για πλάκα. Ναι, για να... Δεν πιστεύω. Όχι, τα λέτε για πλάκα για να γελάτε οι φίλοι σας. Πάμε. Είναι πουρής σκύλος λέγω Ναπολέον, τηλεφωνικός στάρος ειδικός αναμυστήρας, σύννεφο αέρας, σταβίβος ή κεραυνός που έχει όλοι χαράζει, δεν θέλω να φύγει το αεροπλάνο, σπίτι δέντρο. Σπίτι δέντρο! Μας έχει τρελαίνει ο κύριος Πάρης. Μας έχει τρελαίνει ο κύριος Πάρης. Θεός. Ένας είναι ο Θεός. Έχουμε τίποτα άλλο ή να το κλείσω το... Έστω μωρέ, καλά είναι. Καλά είναι. Ό,τι θέλει ο Θεός. Ό,τι θέλει. Ένα φυλάκι μόνο στείλτε στον Τζο Μακρέ. Ένα φυλάκι.
Κύριε Ζώμα, Όχι, φυλάκι. νόμιζα θα μιλήσω. Αφιλή. Ναι. Πάρει. Μπράβο, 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 Ξεκινάμε. Ένα φυλάκι είναι λίγο, πολύ λίγο. 2 φυλάκια είναι λίγο, τι να πω. 3 φυλάκια είναι λίγο, πολύ λίγο. Δώσε μου 4 αν θες να σ' αγαπώ. Δώσ' μου φιλιά πολλά, αμέτρητα τρελά. Κι εγώ βασίλισσα θα στέχω στην καρδιά μου. Οι τσιγκουνέδεσαι, πάντα να σκέφτεσαι πως τα φιλιά είναι η καλύτερη δουλειά. Θεϊκό, θεϊκό, θεϊκό.